Πολλά δεν θα πούμε. Ούτως ή άλλως, αύριο έχουμε συζήτηση στην Περιφέρεια Αττικής, στο Περιφερειακό Συμβούλιο, για τον προϋπολογισμό του 2024. Και μάλιστα έχουμε αυτή τη συζήτηση χωρίς τον Νίκο Χαρδαλιά, που ορκίζεται σήμερα, γιατί θα είναι με την προηγούμενη σύνθεση και θα συζητήσει για να δεσμεύσει την επόμενη σύνθεση. Αυτές είναι οι καινοτομίες των Υπουργών, αρκετούς τους βλέπω και από κάτω. Σήμερα, δράτω την ευκαιρία αυτών των δύο λεπτών που δίνεται για το χαιρετισμό, για να δώσουμε ως Λαϊκή Συσπήρωση μία διευκρίνηση, και δεν υπάρχει καλύτερο μέρος από το να δώσουμε αυτή τη διευκρίνηση, που είναι ο τόπος που βρισκόμαστε. Η ιστορία των αγώνων του λαού μας, στο διάβα των αιώνων, είναι η ιστορία αυτού του τόπου. Είναι η ιστορία του Λαβρίου. Αυτή η πόλη έχει πάρει το όνομά της από το Λαύρα, η Λαύρη, που σημαίνει τη στενοπό, την υπόγεια σκοτεινή στοά, τη στοά του μεταλλίου, τη στενή οδό τη λιθόστρωτη, κατά τον Όμηρο. Το σκοτάδι αυτής της στοάς έλαμψε πάρα πολλές φορές. Από τις επαναστάσεις των δούλων, που συντάραξαν ολόκληρη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, της Λαβριωτικής, μαζί με τη Σικελία, τη Μικρά Ασία, χτίζοντας την πολιτεία του ήλιου, τις εξεγέρσεις των εργατών εδώ στο Λαύριο για το Οχτάωρο, εδώ πρωτοφωνάχτηκε μαζικά στη χώρα μας, το έτος 1894, όχι πολύ μακριά. Τους σκληρούς αγώνες όλων των δεκαετιών, μέχρι σήμερα, για δικαιώματα στη δουλειά, στη ζωή, για ανθρώπινες πόλεις, για μια κοινωνία χωρίς εκμετάλλευση και αδικία. Απέναντι από το Λαύριο, όπως βλέπετε το ταμπλό ακριβώς στην ευθεία, στέκει η Μακρόνησος. Τη Μακρόνησο επέλεξαν οι καταπιεστές του λαού για να χτίσουν ένα μνημείο τρομοκράτησης και υποταγής όλων αυτών που απελευθέρωσαν την πατρίδα μας με το αίμα τους. Και οι εξόριστοι το κολαστήριο αυτό το μετέτρεψαν σε μνημείο αγώνα, ένα τεράστιο σύμβολο απελευθέρωσης, αντίστασης, σύμβολο τιμής και αξιοπρέπειας του λαού μας και αιώνιας ντροπής για τους βασανιστές. Έτσι, κυρίες και κύριοι, κινείται μόνο μπροστά ο κόσμος, με τον αγώνα των πολλών. Έτσι μπορεί να πάει μπροστά και σήμερα ο τόπος μας. Αυτός είναι ο λόγος που στη διαβεβαίωση που διάβασε η κυρία Υπουργός, τον επωνομαζόμενο πολιτικό όρκο που δίνουμε, οι εκλεγμένοι με τη Λαϊκή Συσπήρωση σε όλη την Ελλάδα προσθέτουμε και μία μικρή φράση. Αυτή η φράση είναι η δέσμευσή μας να αγωνιστούμε για την υπεράσπιση των δικαιωμάτων και των συμφερόντων του λαού μας. Ευχαριστούμε. Καλή υγεία σε όλους και όλες και καλή χρονιά σε λίγες μέρες.